Μάθημα 1. Συνεδρίες συνεδρίων. Γεια. Συμμετέχω σε αυτό το συνέδριο. Έχετε πάει ακόμα σε κάποια συνεδρία? Ναι, παρακολούθησα μερικές ενδιαφέρουσες σήμερα το πρωί. Αυτό είναι υπέροχο. Ποια θέματα κάλυψαν? Συζήτησαν για την καινοτομία στην τεχνολογία και την εκπαίδευση. Αυτά είναι σημαντικά θέματα. Μάθατε κάτι νέο? Απολύτως. Πήρα μερικές υπέροχες ιδέες για τη δουλειά μου. Αυτό είναι φοβερό. Η δικτύωση είναι επίσης ένα μεγάλο μέρος αυτών των εκδηλώσεων, σωστά? Ναι. Συνάντησα κάποιους εμπνευσμένους ανθρώπους στα διαλύματα. Θα ήθελα πολύ να συνδεθώ και με άτομα με ομοειδεάτες. Μάθημα 2. Κατοικίδια και αφύλακτα ζώα. Αν και προτιμούμε τα κατοικίδια να μην μένουν χωρίς επίβλεψη, καταλαβαίνουμε ότι είναι απαραίτητο μερικές φορές. Ακριβώς. Μερικοί άνθρωποι έχουν φορτωμένα προγράμματα. Ποια πιστεύετε ότι είναι η καλύτερη λύση γι' αυτό? Ίσως να προσλάβετε έναν κατοικίδιο ή να χρησιμοποιήσετε έναν παιδικό σταθμό για κατοικίδια. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Διατηρεί τα κατοικίδια ζώα ασφαλή και χαρούμενα. Ναι, και δίνει στους ιδιοκτήτες ηρεμία. Τι γίνεται με την εκπαίδευση των κατοικίδιων για να είναι πιο ανεξάρτητα? Θα μπορούσε να βοηθήσει και αυτό. Θέλει χρόνο όμως. Αληθείς. Η υπομονή είναι το κλειδί κατά την εκπαίδευση των ζώων. Μάθημα 3. Γεωργία Ινδιάνων. Γνωρίζατε ότι οι Ινδοί ζούσαν καλλιεργώντας σε αυτή τη ξηρή περιοχή? Ναι, έκαναν αρκετές καλλιέργειες για να επιβιώσουν. Είναι απίστευτο πως προσαρμόστηκαν στο περιβάλλον τους. Απολύτως. Ήταν ικανοί στη χρήση των διαθέσιμων πόρων. Η γεωργία πρέπει να ήταν προκλητική σε τέτοιες συνθήκες. Ναι, αλλά ανέπτυξαν τεχνικές για να το κάνουν να λειτουργήσει. Οι γνώσεις τους στη γεωργία είναι εντυπωσιακές. Είναι πραγματικά. Καταλάβαιναν τη γη και τις ανάγκες της. Η σύγχρονη γεωργία θα μπορούσε να μάθει πολλά από τις πρακτικές τους. Μάθημα 4. Μεγέθη φορέματος. Βρήκες κάποιο φόρεμα που σου ταιριάζει? Ναι, ευτυχώς είχαν φορέματα σε διάφορα μεγέθη. Αυτό είναι υπέροχο. Δοκίμασες μερικά? Το έκανα. Κάποια ήταν τέλεια και άλλα ήταν λίγο σφιχτά. Είναι πάντα ωραίο όταν έχουν μια καλή επιλογή. Απολύτως. Μου αρέσει όταν τα καταστήματα εξυπηρετούν όλους. Ποιο στυλ επέλεξες τελικά? Πήγα για μια κλασική εμφάνιση, κάτι απλό αλλά κομψό. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Μάθημα 5. Συναρπαστικές αλλαγές. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Τι είδους αλλαγές σκέφτεστε? Σκέφτομαι να μετακομίσω σε μια νέα πόλη για μια νέα αρχή. Εκπληκτική επιτυχία. Αυτή είναι μια μεγάλη απόφαση. Ναι, αλλά νιώθω ότι ήρθε η ώρα για κάτι νέο. Έχετε αποφασίσει ποια πόλη ακόμα? Εξετάζω μερικές επιλογές, αλλά τίποτα δεν είναι σταθερό. Πρέπει να είναι διασκεδαστικό να εξερευνάς τις επιλογές σου. Είναι πραγματικά. Μου αρέσει να ανακαλύπτω νέα μέρη. Μπορώ να φανταστώ. Τι ελπίζετε να βρείτε εκεί?
Μάθημα 6. Υγιείς επιλογές. Απολύτως. Και τι γίνεται με τα ζαχαρούχα ποτά, τα αποφεύγεις? Ναι, προσπαθώ να τα περιορίσω όσο το δυνατόν περισσότερο. Αυτό είναι έξυπνο. Τι πίνετε ανταυτού? Κυρίως νερό και αφεψίματα από βότανα. Είναι αναζωογονητικά. Μάλλον το ίδιο θα έπρεπε να κάνω. Έχει μεγάλη διαφορά στο πώς νιώθω. Μπορώ να το δω. Έχετε δοκιμάσει νέες γεύσεις? Ναι, μου αρέσει να δοκιμάζω διαφορετικά αμίγματα βοτάνων. Ακούγεται νόστιμο. Μάθημα 7. Ζητήματα διαδικτύου. Ναι, δυστυχώς, το σήμα Wi-Fi πέφτει συνεχώς. Αυτό μπορεί να είναι τόσο απογοητευτικό. Είναι πραγματικά. Χρειάζομαι μια αξιόπιστη σύνδεση για τη δουλειά. Έχετε σκεφτεί να αλλάξετε παρόχους? Το σκέφτομαι, αλλά πρέπει να ψάξω για επιλογές. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Θέλω να διασφαλίσω ότι έχω την καλύτερη δυνατή εξυπηρέτηση. Οριστικά. Δεν θέλετε διακοπές κατά τη διάρκεια σημαντικών κλήσεων. Ακριβώς. Μάθημα 8. Θαύματα του δάσους. Εξερευνήσατε ποτέ τα παλιά δάση κοντά? Λατρεύω αυτά τα δάση. Είναι γεμάτα φτέρες και μοναδικά φυτά. Ναι. Βρίσκω την ποικιλία των μούρων συναρπαστική. Ξέρετε ποια είναι βρόσιμα? Το κάνω. Μερικά μούρα μπορεί να είναι νόστιμα, αλλά πρέπει να είστε προσεκτικοί. Οριστικά. Είναι εκπληκτικό πως αυτά τα φυτά έχουν προσαρμοστεί με την πάροδο του χρόνου. Δικαίωμα. Η φύση έχει τον δικό της τρόπο να ευδοκιμεί. Είναι σαν ένας κρυμμένος κόσμος. Συμφωνώ. Το περπάτημα μέσα από αυτά τα δάση είναι σαν να μπαίνει σε άλλο βασίλειο. Επιπλέον, οι ήχοι του δάσους είναι τόσο ήρεμοι. Είναι σαν τη μουσική της φύσης. Ναι. Θα μπορούσα να αφιερώνω ώρες μόνο ακούγοντας και παρατηρώντας. Μάθημα 9. Κεντρική ευκολία. Είναι πολύ κεντρικό εδώ, έτσι δεν είναι? Ναι, έχετε εύκολη πρόσβαση σε όλα. Είναι ένα υπέροχο μέρος για να ζεις. Μου αρέσει που όλα είναι σε κοντινή απόσταση με τα πόδια. Ακριβώς. Κάνει τη ζωή πολύ πιο εύκολη, ειδικά για ψώνια. Και οι καφετέριες είναι πρωτομπυλών. Ιδανικό για έναν γρήγορο καφέ. Ναι. Μου αρέσει να επισκέπτομαι αυτό το μικρό καφέ με τα υπαίθρια καθίσματα. Κι εγώ. Είναι ωραίο να χαλαρώνεις και να βλέπεις κόσμο. Επιπλέον, τα αρτοσκευάσματα εκεί είναι καταπληκτικά. Δεν μπορώ να αντισταθώ στα κρουασάν σοκολάτας τους. Μάθημα 10. Αγώνες χρόνου οθόνης. Τον τελευταίο καιρό προσπαθώ να μειώσω το χρόνο της οθόνης. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Ωστόσο, μπορεί να είναι δύσκολο να απελευθερωθείς. Ξέρω. Έχω αρχίσει να βάζω όρια στον εαυτό μου. Ακούγεται σαν έξυπνη προσέγγιση. Πώς λειτουργεί? Είναι προκλητικό, αλλά αισθάνομαι πιο παραγωγικός χωρίς περισπασμούς. Μπορώ να σχετιστώ. Παρατήρησα ότι έχω περισσότερο χρόνο για διάβασμα.
Ακριβώς. Και το να περνάς χρόνο σε εξωτερικούς χώρους είναι επίσης αναζωογονητικό. Απολαμβάνω τις βόλτες στο πάρκο πιο συχνά. Αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος αποσύνδεσης και επαναφόρτισης. Μάθημα 11. Επαναπρογραμματισμός λύσεων. Άκουσα ότι επαναπρογραμμάτισαν κάποιες από τις συναντήσεις. Ναι, το έκαναν. Φαίνεται ότι βρήκαν εναλλακτικές λύσεις. Αυτό είναι καλό. Είναι σημαντικό να είστε ευέλικτοι στον προγραμματισμό. Απολύτως. Βοηθά να κρατηθούν τα πάντα σε καλό δρόμο. Εκτιμώ πως όλοι προσαρμόζονται στις αλλαγές. Και εγώ. Δείχνει εξαιρετική ομαδικότητα και επικοινωνία. Κάνει το εργασιακό περιβάλλον πολύ πιο θετικό. Οριστικά. Νιώθω περισσότερο κίνητρο όταν τα πράγματα κυλούν ομαλά. Ας ελπίσουμε ότι αυτό θα συνεχιστεί και για μελλοντικά έργα. Μάθημα 12. Όνειρα ταξιδιού. Σκέφτομαι να επισκεφτώ την Ταϊλάνδη. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Πότε σκοπεύετε να πάτε? Ελπίζω να πάω το φθινόπωρο. Ο καιρός πρέπει να είναι τέλειος. Ναι. Επιπλέον, θα γνωρίσετε τα φεστιβάλ. Ακριβώς. Έχω ακούσει ότι έχουν ζωντανές γιορτές. Και το φαγητό εκεί υποτίθεται ότι είναι απίστευτο. Ανυπομονώ να δοκιμάσω αυθεντικά ταϊλανδέζικα πιάτα. Θα πρέπει να μοιραστείτε όλες τις εμπειρίες σας όταν επιστρέψετε. Οριστικά. Θα βγάλω πολλές φωτογραφίες για να σας δείξω. Μάθημα 13. Αστικά ασήματα. Γνωρίζατε ότι τα σήματα μπλοκάρονταν από τα κτίρια στο κέντρο του Τορόντο? Πραγματικά, δεν το είχα ακούσει. Πώς επιλύθηκε? Όταν κατασκευάστηκε ο πύργος Σίεν, έλυσαν το πρόβλημα προσαρμόζοντας την τεχνολογία. Αυτό είναι συναρπαστικό. Είναι απίστευτο πως λειτουργεί η καινοτομία. Ναι. Είναι ενδιαφέρον να δούμε πώς εξελίσσεται η τεχνολογία. Και πώς προσαρμόζεται στα αστικά περιβάλλοντα, επίσης. Ακριβώς. Οι πόλεις αλλάζουν συνεχώς, όπως και η τεχνολογία μας. Σε κάνει να σκεφτείς το μέλλον της αστικής ζωής. Οριστικά. Αναρωτιέμαι ποιες καινοτομίες έρχονται στη συνέχεια. Μάθημα 14. Ιστορικές προοπτικές. Πολλοί άνθρωποι δυσανασχετούσαν με τη δύναμη της Εκκλησίας τότε. Ναι, και καλωσόρισαν τις ιδέες του Λούθυρου για αλλαγή. Ήταν μια σημαντική περίοδος στην ιστορία, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Η προτεσταντική μεταρρύθμιση είχε τεράστιο αντίκτυπο. Άλλαξε την πορεία της θρησκείας και της κοινωνίας. Και πυροδότησε συζητήσεις που εξακολουθούν να είναι επίκαιρες σήμερα. Ναι. Οι συζητήσεις για την ελευθερία των πεποιθήσεων συνεχίζονται. Είναι ενδιαφέρον να δούμε πώς η ιστορία διαμορφώνει το παρόν μας. Πράγματι. Μπορούμε να μάθουμε πολλά από αυτά τα γεγονότα. Μάθημα 15. Συναντήσεις ζώων. Είδατε την παράσταση μαϊμού στο ζωολογικό κήπο? Ναι. Εκείνες οι μαϊμούδες έκαναν κόλπα για να μας εντυπωσιάσουν. Μου άρεσε πόσο παιχνιδιάρικο ήταν.
και υπήρχε ένα μωρό μαϊμού κολλημένο στην πλάτη της μητέρας του. Ήταν τόσο αξιολάτρευτο. Μου έλειωσε την καρδιά. Ξέρω. Η φύση μπορεί να είναι τόσο γοητευτική για παρακολούθηση. Σε κάνει πραγματικά να εκτιμάς την άγρια ζωή. Απολύτως. Κάθε ζώο έχει τη δική του προσωπικότητα. Θα πρέπει να επισκεφτούμε ξανά το ζωολογικό κήπο σύντομα. Μάθημα 16. Σύγχυση χρεώσεων. Ζητώ συγγνώμη για τη σύγχυση σχετικά με το νομοσχέδιο. Φαίνεται ότι έγινε λάθος, σωστά. Ναι, με χρέωσαν λάθος. Αυτό μπορεί να είναι απογοητευτικό. Έχετε επικοινωνήσει με την εξυπηρέτηση πελατών? Το έκανα. Ήταν χρήσιμοι και το διορθώνουν. Είναι καλό να το ακούς. Είναι σημαντικό να επιλύσετε αυτά τα ζητήματα γρήγορα. Ακριβώς. Εκτιμώ την άμεση ανταπόκρισή τους. Είναι ανακούφιση όταν τα πράγματα τακτοποιούνται. Ναι. Θα παρακολουθώ την επόμενη δήλωσή μου. Μάθημα 17. Συναισθηματική μουσική. Ξέρεις, μπορεί να φαίνεται ανόητο, αλλά η μουσική ήταν τόσο όμορφη που έκλαψα. Δεν είναι καθόλου ανόητο. Η μουσική μπορεί να προκαλέσει βαθιά συναισθήματα. Ναι. Συνδέεται πραγματικά με την καρδιά. Το ίδιο νιώθω όταν ακούω ορισμένες μελωδίες. Είναι απίστευτο πως η μουσική λέει μια ιστορία χωρίς λόγια. Ακριβώς. Μπορεί να σας ταξιδέψει σε ιδιαίτερες στιγμές. Μου αρέσει το πως μπορεί να μας ανεβάσει ή να μας παρηγορήσει. Ναι. Είναι μια παγκόσμια γλώσσα που όλοι καταλαβαίνουμε. Ας μοιραστούμε τα αγαπημένα μας τραγούδια την επόμενη φορά. Μάθημα 18. Έναρξη συνομιλιών. Όταν γνωρίζεις νέους ανθρώπους, είναι καλύτερο να ξεκινάς με απλά θέματα όπως χόμπι. Συμφωνώ. Τα χόμπι είναι ένας πολύ καλός τρόπος να σπάσεις τον πάγο. Ποια χόμπι αναφέρεται συνήθως? Συχνά μιλάω για την αγάπη μου για τη ζωγραφική. Κοινή ενδιαφέρον. Αυτό είναι ένα φανταστικό χόμπι. Ζωγραφίζεις συχνά? Ναι, όποτε βρίσκω λίγο ελεύθερο χρόνο. Είναι χαλαρωτικό. Πρέπει να το δοκιμάσω. Τι σας αρέσει περισσότερο να ζωγραφίζετε? Λατρεύω τα τοπία. Είναι τόσο ζωντανή και γεμάτη ζωή. Αυτό ακούγεται όμορφο. Θα ήθελα να δω τη δουλειά σου κάποια μέρα. Μάθημα 19. Δημοφιλείς εκπομπές. Λοιπόν, υπάρχει αυτή η εκπομπή Σκεφάι που κερδίζει δημοτικότητα. Πραγματικά, τι είναι αυτό? Είναι γεμάτο απροσδόκητες ανατροπές και συναρπαστικούς χαρακτήρες. Ακούγεται ενδιαφέρον. Λατρεύω μια καλή ανατροπή της πλοκής. Τα ειδικά εφέ είναι επίσης εντυπωσιακά. Πραγματικά σε τραβούν. Ανυπομονώ να το τσεκάρω. Ποιος είναι ο τίτλος? Ονομάζεται Γαλαξιακές Περιπέτειες. Θα πρέπει να το παρακολουθήσετε. Θα το προσθέσω στη λίστα μου. Το παρακολουθείς συχνά? Ναι, κάθε εβδομάδα. Είναι η μικρή μου απόδραση από την πραγματικότητα. Μάθημα 20. Αντίο. Οριστικά. Χάρηκα που σε είδα.
Και εσύ. Φροντίστε και μείνετε σε επαφή. Θα το κάνω. Ας προγραμματίσουμε να ξαναβρεθούμε σύντομα. Ναι, θα μου άρεσε. Μπορούμε να προλάβουμε περισσότερα. Ίσως την επόμενη εβδομάδα. Ακούγεται τέλειο. Θα σου στείλω μήνυμα αργότερα. Μεγάλος. Ανυπομονούμε γι' αυτό. Και εγώ. Να έχετε μια υπέροχη μέρα. Και εσύ επίσης. Μάθημα 21. Αθλητισμός και κοινωνία. Έχετε ακούσει για τις αλλαγές στα αθλητικά πρωταθλήματα πρόσφατα? Ναι. Είναι συναρπαστικό πως η ιστορία διαμορφώνει αυτά τα πρωταθλήματα. Ακριβώς. Η δικαστική υπόθεση του 1896 επηρέασε πραγματικά τα πράγματα, έτσι δεν είναι? Το έκανε. Άνοιξε πόρτες για πολλούς παίκτες. Και τώρα, βλέπουμε περισσότερη διαφορετικότητα στις ομάδες. Απολύτως. Είναι μια αντανάκλαση της κοινωνίας μας που εξελίσσεται. Μου αρέσει το πως ο αθλητισμός μπορεί να φέρει κοντά τους ανθρώπους. Και εγώ. Είναι μια μεγάλη ενοποίηση μεταξύ των πολιτισμών. Και διδάσκει σημαντικά μαθήματα ζωής. Μάθημα 22. Νοσηλευτική και κοινωνία. Υπάρχει πολλή ιστορία πίσω από την νοσηλευτική, έτσι δεν είναι? Ναι, είναι ενδιαφέρον πως έχουν αλλάξει οι αντιλήψεις με την πάροδο του χρόνου. Δικαίωμα. Πολλές νοσοκόμες βλέπονταν με αρνητικό πρίσμα τότε. Ακριβώς. Συχνά κρίθηκαν άδικα, έτσι δεν είναι. Είναι λυπηρό να σκεφτόμαστε το στίγμα που αντιμετώπισαν. Είναι πραγματικά. Αλλά τώρα, η νοσηλευτική είναι ιδιαίτερα σεβαστή. Ναι. Είναι ζωτική σημασίας για το σύστημα υγείας μας. Απολύτως. Η αφοσίωσή τους είναι εμπνευσμένη. Και παίζουν τόσο κρίσιμο ρόλο στις κοινότητές μας. Μάθημα 23. Μένουμε οργανωμένοι. Βρίσκετε χρήσιμες λίστες για να παραμένετε οργανωμένοι? Οριστικά. Με κρατούν σε καλό δρόμο για τα πάντα. Συμφωνώ. Βοηθά στην οπτικοποίηση του τι πρέπει να γίνει. Ακριβώς. Επιπλέον, ο έλεγχος των πραγμάτων είναι ικανοποιητικός. Ναι. Δίνει μια αίσθηση ολοκλήρωσης. Και μειώνει το άγχος με τη διαχείριση εργασιών. Στα σίγουρα. Δεν μπορώ να φανταστώ τη ζωή μου χωρίς λίστες τώρα. Κάνουν τη ζωή πολύ πιο εύκολη, έτσι δεν είναι? Οριστικά. Είναι ένα απλό αλλά αποτελεσματικό εργαλείο. Μάθημα 24. Γλυκοί πειρασμοί. Λαχταράτε ποτέ καραμέλα παρόλο που δεν είναι και τα πιο υγιεινά? Όλη την ώρα. Είναι δύσκολο να αντισταθείς σε αυτές τις γλυκές απολαύσεις. Δικαίωμα. Αλλά η υπερβολική ποσότητα μπορεί να βλάψει τα δόντια μας. Ναι, προσπαθώ να περιορίσω τον εαυτό μου, αλλά είναι δύσκολο. Όλα έχουν να κάνουν με την ισορροπία, υποθέτω. Αληθής. Λίγη επίοικια εδώ και εκεί είναι εντάξει. Ακριβώς. Το μέτρο είναι το κλειδί για την απόλαυση των γλυκών. Και η έβρεση πιο υγιεινών εναλλακτικών μπορεί επίσης να βοηθήσει. Απολύτως. Τα φρούτα μπορούν να ικανοποιήσουν αυτό το γλυκό. Μάθημα 25. Ο ρόλος των εφημερίδων.
Οι εφημερίδες άλλαξαν πραγματικά τον τρόπο που καταναλώνουμε τις πληροφορίες, έτσι δεν είναι? Ναι. Είναι απαραίτητα σε κάθε μεγάλη πόλη. Και μας κρατούν ενήμερους για τον κόσμο. Ακριβώς. Είναι εκπληκτικό πως διαμορφώνουν την κοινή γνώμη. Δικαίωμα. Μπορούν να επηρεάσουν την κοινωνική αλλαγή. Ναι. Αλλά η βιομηχανία εξελίσσεται με την τεχνολογία. Αληθείς. Οι ψηφιακές πλατφόρμες γίνονται όλο και πιο δημοφιλείς. Αλλά οι παραδοσιακές εφημερίδες εξακολουθούν να έχουν αξία, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Προσφέρουν εκθέσεις σε βάθος. Μάθημα 26. Μοναδικά ζώα. Έχετε σκεφτεί ποτέ πόσο μοναδικά είναι τα καγκουρό? Ναι. Είναι τόσο ενδιαφέροντα πλάσματα. Και βρίσκονται μόνο στην Αυστραλία, σωστά? Ακριβώς. Είναι εκπληκτικό πως προσαρμόζονται διαφορετικά ζώα. Ναι. Κάθε περιοχή έχει τη δική της μοναδική άγρια ζωή. Είναι συναρπαστικό να μαθαίνεις για τους οικοτόπους τους. Στα σίγουρα. Η διατήρηση είναι σημαντική για αυτά τα είδη. Απολύτως. Πρέπει να προστατεύσουμε το περιβάλλον τους. Ας ευαισθητοποιήσουμε για τα μοναδικά ζώα. Μάθημα 27. Ετοιμότητα έκτακτης ανάγκης. Είναι πάντα καλό να είσαι προετοιμασμένος για καταστάσεις έκτακτης ανάγκης, έτσι δεν είναι? Ναι. Ελπίζω να μην αντιμετωπίσουμε ποτέ ένα, όμως. Ακριβώς. Αλλά το να ξέρεις τι να κάνεις είναι κρίσιμο. Ναι. Το να έχεις ένα σχέδιο μπορεί να σώσει ζωές. Στα σίγουρα. Σου δίνει ηρεμία. Και δεν είναι δύσκολο να προετοιμάσετε ένα βασικό kit. Αληθείς. Μόνο μερικά βασικά στοιχεία μπορούν να κάνουν τη διαφορά. Ναι. Ας ενθαρρύνουμε και άλλους να προετοιμαστούν. Απολύτως. Το να είσαι προληπτικός είναι πάντα έξυπνο. Μάθημα 28. Κανονισμοί υγρών. Γνωρίζατε ότι υπάρχουν κανόνες για τα δοχεία υγρών? Ναι. Είναι ενδιαφέρον πόσο αυστηροί είναι, έτσι δεν είναι? Δικαίωμα. Όχι υγρά κάτω από 100 χιλιοστόλιτρα στις πτήσεις. Ακριβώς. Είναι για λόγους ασφαλείας. Ναι. Είναι εκπληκτικό το πόσα θεωρούμε δεδομένα. Αληθείς. Τα μικρά πράγματα μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά. Και η γνώση αυτών των κανόνων μας βοηθά να ταξιδεύουμε καλύτερα. Απολύτως. Ας τα θυμίσουμε σε όλους. Ναι. Η γνώση είναι δύναμη όταν ταξιδεύετε. Μάθημα 29. Λίστες παντοπολίων. Έχετε αρχίσει να φτιάχνετε λίστες με ψώνια? Ναι. Είναι σωτήρια για ψώνια. Απολύτως. Με βοηθά να θυμάμαι όλα όσα χρειάζομαι. Δικαίωμα, τα φρούτα, τα λαχανικά και το ψωμί είναι απαραίτητα. Ναι. Είναι εύκολο να ξεχάσεις πράγματα χωρίς λίστα. Ακριβώς. Και εξοικονομεί χρόνο και στο κατάστημα. Στα σίγουρα. Ας συνεχίσουμε να μοιραζόμαστε τις συμβουλές της λίστας μας. Ναι. Κάνει τις αγορές πιο αποτελεσματικές.
Μαζί, θα κατακτήσουμε τα ψώνια. Μάθημα 30. Άκρα και πόροι. Έχετε ακούσει για τεχνητά μέλη? Ναι, μπορούν πραγματικά να αλλάξουν ζωές, αλλά είναι μια τεράστια πρόκληση. Φαίνεται αδύνατο να αντικατασταθούν όλα τα άκρα που έχουν χαθεί. Έχεις δίκιο. Δεν υπάρχουν ποτέ αρκετοί πόροι για όλους όσους έχουν ανάγκη. Γιατί είναι αυτό? Η χρηματοδότηση και η τεχνολογία είναι μεγάλα ζητήματα. Δεν έχουν όλοι πρόσβαση σε αυτά. Είναι τόσο αλήθεια. Τι μπορεί να γίνει για να βελτιωθεί αυτό? Χρειαζόμαστε περισσότερη ευαισθητοποίηση και υποστήριξη για την έρευνα και τη χρηματοδότηση. Συμφωνώ. Είναι ένα ζωτικός τομέας που απαιτεί προσοχή. Μάθημα 31. Χόμπι χαλαρώστε. Έχετε κάποια χόμπι να χαλαρώσετε? Ναι, μου αρέσει να διαβάζω βιβλία και να πηγαίνω βόλτες. Αυτό ακούγεται χαλαρωτικό. Τι είδους βιβλία διαβάζετε? Κυρίως μυθιστορήματα και μερικά μυθιστορήματα μυστηρίου. Με πάνε σε έναν άλλο κόσμο. Λατρεύω τα μυστήρια. Σε κρατάνε να μαντεύεις μέχρι το τέλος. Ακριβώς. Είναι συναρπαστικό να ανακαλύπτεις τις ανατροπές της πλοκής. Έχετε αγαπημένο συγγραφέα? Ναι, μου αρέσει πολύ η Αγκάθα Κρίστη. Τι λέτε για εσάς? Απολαμβάνω τον Dan Brown. Τα βιβλία του είναι τόσο συναρπαστικά. Μάθημα 32. Απαραίτητες ρυθμίσεις. Ποιες απαραίτητες ρυθμίσεις πρέπει να κάνετε για το ταξίδι? Πρέπει να κλείσω ένα ξενοδοχείο και να επιβεβαιώσω την πτήση μου. Πόσος χρόνος θα χρειαστεί για τη μεταφορά της κράτησής μου? Συνήθως, χρειάζονται μόνο λίγα λεπτά στο διαδίκτυο. Αυτό είναι βολικό. Τι γίνεται με τη μεταφορά? Θα πρέπει να παραγγείλω ένα σέρβις αυτοκινήτου στο αεροδρόμιο. Καλή ιδέα. Είναι πάντα καλύτερο να προγραμματίζετε εκ των προτέρων. Οριστικά. Γλιτώνει πολύ άγχος. Θα έπρεπε να κάνω το ίδιο για το επόμενο ταξίδι μου. Μάθημα 33. Βρεφικά εργαλεία. Τι πιστεύετε για τη χρήση μπανιέρας? Είναι άνετα, αλλά η κούνια είναι πιο ασφαλής καθώς μεγαλώνουν τα μωρά. Αυτό είναι λογικό. Η ασφάλεια είναι η προτεραιότητα. Ακριβώς. Επιπλέον, οι κούνιες διαρκούν περισσότερο. Έχετε εξετάσει διαφορετικά στυλ? Ναι, υπάρχουν τόσα πολλά χαριτωμένα σχέδια εκεί έξω. Είναι ωραίο να έχεις επιλογές που ταιριάζουν με τη διακόσμησή σου. Στα σίγουρα. Μια κομψή κούνια μπορεί να αναδείξει τον νηπιαγωγείο. Λατρεύω την ιδέα ενός θεματικού δωματίου. Μάθημα 34. Ταξιδιωτικά σχέδια. Έχετε σκεφτεί να ταξιδέψετε αυτό το καλοκαίρι? Ναι. Είμαι ενθουσιασμένος με τις επιλογές. Ποιες χώρες κοιτάτε? Σκέφτομαι την Ευρώπη. Ο πολιτισμός είναι καταπληκτικός. Μεγάλη επιλογή. Έχετε ελέγξει τις απαιτήσεις βίζας? Όχι ακόμα, αλλά θα έπρεπε. Είναι σημαντικό να προγραμματίζετε εκ των προτέρων. Απολύτως. Κάθε χώρα έχει διαφορετικούς κανόνες. Θα τα ερευνήσω απόψε. Ευχαριστώ για την υπενθύμηση. Κανένα πρόβλημα. Είναι καλύτερα να είσαι προετοιμασμένος.
Μάθημα 35. Στρατηγικές κρατήσεων. Πότε συνήθως κάνετε κράτηση για τα ταξίδια σας? Προτιμώ εκτός εποχής. Είναι φθηνότερο. Έξυπνη στρατηγική. Οι κρατήσεις της εβδομάδας μπορούν επίσης να εξοικονομήσουν πολλά. Ακριβώς. Επιπλέον, λιγότερα πλήθη συμβάλλουν για καλύτερη εμπειρία. Έχετε βρει καλές προσφορές τελευταία? Ναι, βρήκα μια εξαιρετική τιμή για ένα ξενοδοχείο. Αυτό είναι φοβερό. Πού μένεις? Ωραίο μέρος κοντά στην παραλία. Δεν μπορώ να περιμένω. Ακούγεται τέλειο για χαλάρωση. Μάθημα 36. Υγιεινά σνακ. Λαχταράτε ποτέ κάτι γλυκό ή αλμυρό? Όλη την ώρα. Προσπαθώ να επιλέγω πιο υγιεινά σνακ. Τι πηγαίνετε συνήθως? Λατρεύω τα φρούτα ή τους ξηρούς καρπούς αντί για πατατάκια. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Θα πρέπει να το δοκιμάσω και αυτό. Όλα είναι θέμα ισορροπίας, σωστά. Ακριβώς. Το υγιεινό σνακ διατηρεί τα επίπεδα ενέργειας σε υψηλά επίπεδα. Επιπλέον, είναι ωραίο να κάνεις καλύτερες επιλογές. Σύμφωνος. Ας μοιραστούμε ιδέες για σνακ. Μάθημα 37. Συζήτηση νομίσματος. Ξέρετε πόσα τέταρτα κάνουν $1? Ναι, τα 4 τέταρτα αποτελούν $1. Ακριβώς. Και $1 αξίζει 100 cents. Αυτό είναι σωστό. Είναι ενδιαφέρον πώς λειτουργεί το νόμισμα. Μου αρέσει να μαθαίνω για διαφορετικά νομίσματα σε όλο τον κόσμο. Και εγώ. Όλα έχουν μοναδικά σχέδια και αξίες. Ποιο είναι το αγαπημένο σας νόμισμα? Λατρεύω τους πολύχρωμους λογαριασμούς από άλλες χώρες. Λένε πραγματικά μια ιστορία για τον πολιτισμό. Μάθημα 38. Εξερεύνηση τέχνης. Έχετε δοκιμάσει ποτέ να ζωγραφίσετε να σχεδιάσετε? Ναι, το λατρεύω. Η τέχνη ανοίγει έναν νέο κόσμο έκφρασης. Είναι εκπληκτικό πόσο δημιουργικοί μπορούμε να είμαστε. Απολύτως. Είναι και θεραπευτικό. Έχετε κάποιο αγαπημένο μέσο? Μου αρέσει η ακουαρέλα. Είναι τόσο ρευστό και ζωντανό. Αυτό ακούγεται όμορφο. Μπορεί να το δοκιμάσω. Θα έπρεπε. Είναι διασκεδαστικό να πειραματίζεσαι με χρώματα. Θα το κοιτάξω σίγουρα. Μάθημα 39. Καθημερινή ρουτίνα. Έχετε μια καθορισμένη ρουτίνα μετά τη δουλειά? Συνήθως πηγαίνω στο γυμναστήριο αμέσως μετά. Αυτό είναι υπέροχο. Η παραμονή ενεργή είναι σημαντική. Ναι, με βοηθά να χαλαρώσω μετά από μια κουραστική μέρα. Έχετε κάποια συγκεκριμένη προπόνηση? Λατρεύω έναν συνδυασμό καρδίο και ενδυνάμωσης. Αυτή είναι μια ισορροπημένη προσέγγιση. Διατηρεί τα πράγματα ενδιαφέροντα, σίγουρα. Μπορεί να είμαι μαζί σας ένα βράδυ.